Ιησού Χριστού προς πάντας τους Αγίους εν Χριστώ Ιησού τους όντας εν Φιλίππης μετά των Επισκόπων και Διακόνων χάρις ή ημίν και ειρήνη από Θεού Πατρός ημών και Κυρίου Ιησού Χριστού. Ευχαριστώ το Θεό μου ως άκης σας ενθυμούμε πάντοτε εν πάση προσευχή μου υπερ πάντων ημών δεόμενος με τα χαράς δια την εις το Ευαγγέλιον κοινωνία σας από της πρώτης ημέρας μέχρι του νυν. Βέβαιος όνεις αυτό τούτο ότι εκείνος ως της ήρχησε εις εσάς καλών έργων θέλει επιτελέσει αυτό μέχρι της ημέρας του Ιησού Χριστού. Καθώς είναι δίκαιον εις εμένα φρονώ τούτο περί πάντων ημών, διότι σας έχω εν την καρδία μου και είστε πάντε εσείς και εις τα δεσμά μου και εις την απολογία και στη βεβαίωση του Ευαγγελίου συγκοινωνή μου της χάριτος, διότι μάρτης μου είναι ο Θεός ότι σας επιποθώ πάντας με σπλάχνα Ιησού Χριστού. Και τούτο προσεύχομαι να περισσεύσει η αγάπη σας. Έτι μάλλον και μάλλον εις επίγνωση και εις πάσα νόηση δια να διακρίνετε τα διαφέροντα ώστε να είστε ειλικρινείς και απρόσκοποι μέχρι της ημέρας του Χριστού πλήρης καρπών δικαιοσύνης τον δια του Ιησού Χριστού εις δόξαν και έπαινον Θεού. Ο Απόστολος Παύλος θυμάται την πρώτη ημέρα που βρέθηκε στους Φιλίππους όταν οδηγούμενος δια του Πνεύματος του Αγίου, δια του Παρακλήτου, ο οποίος τον οδηγούσε πάντοτε σε αδιέξοδα, ώστε έφτασε στο τελικό αδιέξοδο στην Τροάδα, εκεί που δεν μπορούσε να πάει πουθενά. Αλλά από εκεί είχε προσδιορίσει ο Θεός τον Απόστολο Παύλο, τον Τιμόθεο, τον Σίλα για τους προγνωρισμένους στην Ελλάδα και καταρχάς τους Φιλίππους που ήταν η πρώτη πόλη της Μακεδονίας. Και με όραμα ο Θεός το αποκάλυψε καθώς του φανέρωσε έναν Μακεδόνα άντρα να του λέει έλα και βοήθησέ μας. Τους αποκάλυψε ότι τους προσκαλεί ο Κύριος να κηρύξουν το Ευαγγέλιο στη Μακεδονία παρόλο που αυτοί είχαν αποφασίσει να κηρύξουν το Ευαγγέλιο στην Ασία. Αλλά σαν δούλος πολύτιμος εις τους οφθαλμούς του Κυρίου, χρήσιμος, ευάρεστος και απόλυτα καρποφόρος ο Παύλος, δεν οδηγήθηκε στην Ασία επειδή το ήθελε, αλλά εν τέλει οδηγήθηκε στη Μακεδονία επειδή αν και δεν το ήθελε αυτός σαν άνθρωπος, το ήθελε ο Κύριος του και ο Θεός του. Και εκεί βρέθηκε στη Λυδία, της οποίας ο Κύριος άνοιξε την καρδιά να προσέχει στα λαλούμενα υπό του Παύλου, προγνωρισμένη προκαταβολής κόσμου εισαγιασμών δια της αγάπης, σώθηκε, βαφτίστηκε εν ύδατι στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος εις άφεση αμαρτιών και τους προσκάλεσε να τους φιλοξενήσει στο σπίτι. Ο Θεός τα πάντα έχει έτοιμα. Το σχέδιό του είναι μπροστά στον Παύλο. Βρέθηκε και μία δούλη έχουσα πνεύμα πίθωνος η οποία φώναζε αυτή είναι δούλη του Θεού, του Υψίστου και κηρύττουν σε εμάς οδόν σωτηρίας. Αλλά ο Παύλος δεν θέλει να έχει καμία σχέση, ούτε σύσταση από οτιδήποτε άλλο εκτός από τον Κύριό του και τον Θεό του. Γι' αυτό επιτίμησε το πνεύμα του πίθωνος και η δούλη ελευθερώθηκε. Τώρα όμως θα περάσει από φωτιά ή από ποτάμια ή από θάλασσα ή από τσουνάμι, θα περάσει από παιδεία. Θα ξεσηκωθούν οι κύριοι τους της δούλης οι οποίοι έχασαν τα χρήματα που έβγαζαν από αυτήν, θα την πάνε στους στρατηγούς τους Ρωμαίους και εκεί αφού τους ραβδίσουνε θα τους φυλακίσουνε
και θα δέσουν τα πόδια τους στο ξύλο. Αλλά ο Παύλος, πολύτιμος εις τους οφθαλμούς του Κυρίου και αξιόπιστος, μαζί με το Σύλλα, και πόσο μ' αρέσει ότι πιάσαν τον Τιμόθεο που ήταν μικρός και πιθανό να μην άντεχε, μαζί με το Σύλλα έψελαν και πιστεύω δια Πνεύματος Αγίου. Γιατί ήξεραν ότι καλό θα βγάλει ο Θεός από την παιδεία αυτή, καρπό θα βγάλει ο Θεός, και περίμεναν να δούνε πώς θα τον βγάλει. Γιατί η παιδεία δεν είναι πρόξενος χαράς, οι ραυτισμοί δεν είναι πρόξενος χαράς, η φυλάκιση δεν είναι πρόξενος χαράς, καταρχάς, αλλά μετά θα φέρει καρπούς ειρηνικούς δικαιοσύνης, γιατί ο Παύλος είναι βέβαιος ότι ανήκει στον Κύριο, γιατί διοικείται από το Πνεύμα το Άγιο. Όποιος διοικείται από το Πνεύμα το Άγιο, αυτός είναι αληθώς τέκνο Θεού. Είναι βέβαιος. Δεν ήρθα εδώ από μόνος μου. Το Πνεύμα το Άγιο με έφερε και ο Θεός έχει αναλάβει τη συνέχεια μου. Δεύτερο μήνυμα. Εδώ ξέρεις ότι σε έφερε το Πνεύμα το Άγιο. Ήρθες μόνος σου. Αν ήρθες μόνος σου, ο Θεός να σε φυλάει. Όμως εμείς ξέρουμε ότι μας έφερε το Πνεύμα το Άγιο εδώ, που σημαίνει ότι έχει αναλάβει τη συνέχεια μέσα από παιδεία μεγάλη καρποφορία. Το Πνεύμα το Άγιο μας συντηρεί εδώ και καλές βουλές βουλεύεται ο Θεός. Τη νύχτα λοιπόν σεισμός μεγάλος, μόνο στη φυλακή, και το αποτέλεσμα δεν τους πλάκωσαν η τύχη και τα κτίρια της φυλακής, αλλά το αποτέλεσμα είναι να σπάσουν τα δεσμά των φυλακισμένων και να ανοίξουν οι θύρες. Τι παράξενο σεισμός. Αλληλούια. Δόξα στο Θεό. Με σεισμό ελευθερώνει. Θυμάστε τι είπε ο Κύριος στον δούλο του τον Ισραήλ. Εγώ σε λύτρωσα. Πώς? Και με σεισμό αν χρειαστεί. Και με οποιοδήποτε τρόπο, ό,τι θέλει κάνει ο Θεός. Τον ελύτρωσε όμως. Τρέχει ο δεσμοφύλακας και λέει πω να αυτοκτονήσω. Ο Απόστολος Παύλος όμως χαρούμενος, με ραβδισμού στην πλάτη, πληγές στην πλάτη. Μη σκοτώσεις τον εαυτό σου. Δεν σκέφτηκε ανθρώπινα, δεν τον αφήνουμε να αυτοκτονήσει, να την κοπανίσουμε. Σκέφτεται την ψυχή του. Μη σκοτώσεις τον εαυτό σου. Εδώ είμαστε όλοι. Το αποτέλεσμα άμεσο. Πέφτει στα γόνατα. Ο προγνωρισμένος από το Θεό δεσμοφύλακας. Και λέει τι πρέπει να κάνουμε άνδρες αδελφοί για να σωθούμε. Και η απάντηση είναι πίστευσε εις τον Κύριον Ιησού Χριστόν και θα σωθείς εσύ και ο οίκος σου. Πίστευσον εις τον Κύριον Ιησού Χριστόν και θα σωθείς εσύ και ο οίκος σου. Εκείνη το βράδυ βαφτίστηκε αυτός και η οικογένειά του. Πρώτη μέρα δημιουργήθηκε η εκκλησία των Φιλίππων. Το πρωί έρχονται οι στρατηγοί και λένε διώχτους, διώχτους. Λέει πού να τους φεύγουμε. Μας έδιραν Ρωμαίους πολίτες να έρθουν να μας παρακαλέσουν. Μα δεν φοβάσαι. Μην αλλάξουν γνώμη. Η γνώμη τους είναι στα χέρια του Θεού. Τρίτο μήνυμα. Η γνώμη όλων των ανθρώπων και η κατάσταση όλων των πραγμάτων είναι στα χέρια του Πατέρα μας. Αυτός είναι πίσω από κάθε σεισμό, αλλά πίσω και από κάθε φυλάκιση, αλλά και πίσω από κάθε σωτηρία. Ήρθαν, τους παρακαλέσανε να φύγουν και από την πόλη, πήγαν στο σπίτι της Λυδίας, έφυγαν να συνεχίσουν το δρόμο τους. Τώρα ο Απόστολος Παύλος βρίσκεται φυλακισμένος στη Ρώμη. Έχουν περάσει 14 χρόνια περίπου από τότε. Δεν έχει ξεχάσει ποτέ τους Φιλίππους. Την πρώτη μέρα τα αδέλφια του, και μάλιστα μαθαίνει πολύ καλά νέα από την εκκλησία των Φιλίππων, ότι αυξήθηκε. Δεν είναι τώρα 2-3 οικογένειες,
Τώρα είναι πρεσβύτεροι πολλοί, διάκονοι πολλοί. Τώρα είναι μια μεγάλη εκκλησία. Και χαίρεται και δοξάζει το Θεό, γιατί τον χρησιμοποίησε τόσο δά, με λίγους ραβδισμούς, για να σώσει ο Θεός αυτούς που είχε προγνωρίσει προκαταβολής κόσμο. Και τους αγαπάει όλους, γιατί η αγάπη του Θεού είναι εγκεχημένη στην καρδιά του Παύλου δια Πνεύματος Αγίου. Και η αγάπη του δεν είναι νεκρή, αλλά έχει θυσία, έχει προσευχή. Εν πάση προσευχή μου, άκου, άκου, σε κάθε προσευχή μου, προσεύχομαι για όλους εσάς. Γιατί θυμάμαι από την πρώτη μέρα την κοινωνία σας που είχατε μαζί μου με το Ευαγγέλιο του Χριστού διά του Ιησού Χριστού. Και τώρα, όπως ο Παύλος δεν τους ξέχασε, έτσι και οι Φιλιππίσοι δεν το ξέχασαν ποτέ. Μπορεί να μην ήταν στους Φιλίππους, αλλά πάντα σκέφτονταν και προσεύχονταν για τον Παύλο. Και ο Παύλος πάντα σκέφτονταν και προσεύχονταν για τους Φιλίππους. Και λέει τώρα μια μεγάλη αλήθεια. Είμαι βέβαιος ότι εκείνος που άρχισε το αγαθόν έργο με σας θα το φέρει στο τέλος μέχρι της ημέρας του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Θα τελειώσει το αγαθό έργο που άρχισε. Γιατί είσαι βέβαιος? Ο Χριστός θα το τελειώσει, αλλά είμαι βέβαιος γιατί εσείς είσαστε πολύτιμοι εις τους οφθαλμούς του Κυρίου. Εκπαιδευθήκατε κι εσείς, εκπαιδεύεστε, γίνατε πολύτιμοι, γι' αυτό ο Κύριος θα τελειώσει το έργο του, το έργο της σωτηρίας, της αύξησης, του ευαγγελισμού, της δόξας, γιατί έχετε ωραία χαρακτηριστικά που σας καθιστούν πολύτιμους εις τους οφθαλμούς του Κυρίου. Γι' αυτό και σας έχω στην καρδιά μου. Γιατί? Γιατί πρώτον είστε στα δεσμά μου. Σε κάθε δυσκολία μου μου συμπαραστέκεστε. Συμπαραστέκεστε στις δυσκολίες όλων των αδελφών σας. Δεν είσαστε να κοιτάξετε τον εαυτό σας, αλλά η πρόθεσή σας, το έργο σας, η πίστη σας έχει έργο. Η αγάπη σας έχει θυσία. Η ελπίδα σας έχει χαρά. Συμπαραστέκεστε στους οικείους της πίστεως. Ενεργά. Γι' αυτό το έργο που άρχισε ο Θεός στη ζωή σας θα το τελειώσει. Και να το πω πιο σωστά. Το έργο που άρχισε ο Θεός στη ζωή σας θα το τελειώσει και εσείς θα τελειώσετε το έργο που ο Θεός σας έχει εμπιστευτεί. Γιατί? Γιατί συμπαραστέκεστε ενεργά στα δεσμά μου, στις θλίψεις μου, στους οικείους της πίστεως. Πρώτον. Δεύτερο, γιατί είστε στην απολογία μου. Όποιος κατηγορείται, όποιος κρίνεται, όποιος κατακρίνεται, εσείς του συμπαραστέκεστε ενεργά, τον υπερασπίζεστε. Δεν παίρνετε από φόβο αποστάσεις, ούτε κριτικάρετε μήπως έκανα κάποιο λάθος ή έκανε κάποιο λάθος ο αδελφός σας, αλλά πάντοτε τον υπερασπίζεστε. Γιατί? Γιατί είναι του Χριστού, γιατί είναι αδελφός σας εν Χριστώ. Λάθη έκανε, δεν πειράζει, αλλά τον υπερασπίζεστε. Πάντοτε τους οικείους της πίστεως, όλους τους υπερασπίζεστε. Τρίτον, εις τη βεβαίωση του Ευαγγελίου βεβαιώνεται ενώπιον όλων των δυνάμεων και των ανθρώπων. Μαρτυρείται
ότι το Ευαγγέλιο του Αποστόλου Παύλου που κηρύττει είναι αληθινό. Ότι ο Παύλος είναι αληθινός εργάτης του Θεού. Βεβαιώνεται και συμμαρτυρείται στο έργο καθενός αδελφού εν Χριστώ Ιησού οικείου της πίστεως. Δεν το κριτικάρετε, δεν παίρνετε αποστάσεις, δίπλα είσαστε αν και μακριά. Με τα λόγια σας, με την προσευχή σας και με την επιβεβαίωση και τη μαρτυρία σας. Και τέταρτον, συγκοινωνή μου της χάριτος. Γιατί είναι γνωστό ότι ο Θεός μας κάλεσε δια του Ιησού Χριστού όχι μόνο να πιστεύουμε σε Αυτόν για να σωθούμε, αλλά και να πάσχουμε υπέρ Αυτόν για να κηρύττουμε, για να ομολογούμε. Και εσείς γίνεστε συγκοινωνοί της χάριτός μου να κηρύττω και πάσχοντας. Και εσείς κηρύττετε πάσχοντας. Δεν λογαριάζετε την αξιοπρέπειά σας, δεν λογαριάζετε την ασφάλειά σας, την οικογένειά σας, δεν είστε εκ των εζητούντων τα εαυτών, αλλά είστε από αυτούς που ζητάν τα του Ιησού Χριστού. Για αυτά τα τέσσερα χαρακτηριστικά μου συμπαραστέκεστε στα αδέλφια σας. Συμπαραστέκεστε υπερασπιζόμενοι κάθε κατηγορία στα αδέλφια σας. Βεβαιώνετε το έργο του αδελφού σας, τα λόγια του αδελφού σας, όχι με υποκρισία ούτε με ψέματα, αλλά με αλήθεια. Και τέλος γίνεστε κοινωνοί της χάρης του Θεού να ομολογείτε Ιησού Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Γι' αυτό είμαι βέβαιος, λέει ο Απόστολος Παύλος, ότι αυτός που άρχισε το καλό έργο με εσάς θα το τελειώσει. Είναι αυτός που σας προγνώρισε και σας προόρισε να είστε εσείς σύμμορφοι της εικόνος του Χριστού. Γι' αυτό και σας εκάλεσε. Αλλά δεν σταματάει εκεί. Γιατί πολλοί είναι και εκλειμμένοι, αλλά ολίγοι εκλεκτοί. Και επειδή είστε και εκ των εκλεκτών, σας δικαίωσε. Και επειδή είστε και εκ των πολυτίμων, δούλων του, σας εδόξασε. Και αυτός που άρχισε το καλό έργο θα το φτάσει μέχρι το τέλος. Αλλά ξέρω και κάτι που πρέπει να προσεύχομαι για σας. Δεν τα έχετε όλα. Δια τούτο προσεύχομαι να περισσεύσει τώρα πλέον η αγάπη σας, έτι μάλλον και μάλλον εις επίγνωσιν και εις πάσαν νόησιν. Μία αγάπη που περισσεύει σε επίγνωση των μυστηρίων του Θεού, της Βασιλείας των Ουρανών, του προσώπου του Ιησού Χριστού και εις πάσαν νόησιν του θελήματος του Θεού. Εδώ, αδερφοί αγαπητοί, πρέπει να κάνω μια μεγάλη παρένθεση. Το Ευαγγέλιο του Χριστού τα τελευταία χρόνια σε όλο τον κόσμο αλλάζει περιεχόμενο. Αντί να είναι Ευαγγέλιο σωτηρίας, γίνεται Ευαγγέλιο κοινωνικό και ασχολείται με έργα. Αντί να ασχολείται με αυτά που ο Χριστός κάνει στη ζωή μας, προτείνουμε έργα που εμείς κάνουμε, αλλά και οικουμενικό. Τι σημαίνει οικουμενικό? Όλοι μαζί, ανεξάρτητα από το τι πιστεύεις εσύ ή εγώ. Και αυτή η τάσης που κάποια στιγμή θα την αναλύσουμε περισσότερο, αυξάνει και αυξάνει και χάνεται το Ευαγγέλιο της σωτηρίας, το Ευαγγέλιο της δόξης του Θεού. Και δημιουργείται ένα Ευαγγέλιο που δεν ασχολείται με τη δοξολογία του Θεού, αλλά ασχολείται
με πρωτεύοντα πρόσωπο τον άνθρωπο. Ανθρωπιστικό. Αλλά ο Χριστός δεν κήρυξε Ευαγγέλιο ανθρωπιστικό. Κήρυξε Ευαγγέλιο ουράνιο. Δεν κήρυξε ανθρώπους. Κήρυξε Ιησούν Χριστόν Κύριον. Βασιλέα των βασιλέων και Κύριο των κυρίων. Δεν είναι, αδελφοί αγαπητοί, το Ευαγγέλιο καλά έργα που είναι. Είναι αιώνια ζωή. Αιώνια ζωή. Αιώνια ζωή. Γι' αυτό ο Απόστολος Παύλος φωνάζει. Σπούδασον να παραστήσεις τον εαυτό σου δόκιμον εις τον Θεό. Να ορθοτομείς το λόγο της αληθείας και να είσαι εργάτης ανεπέσχυτος. Αυτά τα άλλα Ευαγγέλια, τα Ευαγγέλια της ευημερίας, τα Ευαγγέλια της απόλαυσης, τα Ευαγγέλια τα κοινωνικά, τα οικουμενικά, οδηγούνε στη Βαβυλώνα τη Μεγάλη. Το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού οδηγεί στη μία, την περιστερά, την Αγία, την Αμόμητο, την Ένδοξο, την οποία ο Χριστός θα έρθει να παραλάβει. Γιατί? Γιατί ομολογεί ένα πράγμα. Ιησούν Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Δείχνει όχι τα δικά του έργα, το έργο του Χριστού πάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Μόνο αυτό, αδερφοί. Το έργο του Ιησού Χριστού πάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Αυτό είναι που σύτριψε το κεφάλι του διαβόλου. Αυτό είναι που συντρίβει τα έργα του σατανά. Το αίμα του Χριστού, ο σταυρός του Χριστού. Δεν θέλουμε άλλα Ευαγγέλια. Όποιος κηρύττει άλλο Ευαγγέλιο ας είναι ανάθεμα, λέει ο Απόστολος Παύλος. Και άγγελος από τον ουρανό να έρθει να μας κηρύξει. Άλλο Ευαγγέλιο ας είναι ανάθεμα, λέει ο Απόστολος Παύλος. Το Ευαγγέλιο το οποίο εγώ παρέλαβα δεν είναι ανθρώπινο. Ο Κύριος μου το αποκάλυψε. Και ότι μου είπε αυτό σας λέω. Και αφού κήρυκτε 14 χρόνια παριστάθη στους επισημωτέρους για να δει αν αυτό που κηρύττει είναι πράγματι το Ευαγγέλιο της σωτηρίας. Και χάρηκε. Γιατί αυτό που κήρυτε ο Πέτρος, ο Ιάκωβος, ο Αδελφόθεος, ο Ιωάννης, η πρώτη Αποστολική Εκκλησία, τα δόγματα, τα εγκεκριμένα της πρώτης Αποστολικής Εκκλησίας, εξ αποκαλύψεως τα είχε ο Παύλος και τα κήρυτε. Αδελφοί αγαπητοί, πολλά θα ακούσουμε. Όταν οι μαθητές ρώτησαν τον Ιησού Χριστόν πότε έρχεται η Βασιλεία των Ουρανών, είπε ένα λόγο που έχει πολύ μεγάλη σημασία για μας τους χριστιανούς των εσχάτων ημερών. Βλέπετε, μη σας πλανήσει της. Γιατί πολύ πλάνη θα έρθει. Αλλά ένα είναι το Ευαγγέλιο του Χριστού. Το Ευαγγέλιο της θυσίας. Το Ευαγγέλιο της σωτηρίας. Ένας δοξάζεται με το Ευαγγέλιο του Χριστού. Όχι καλοσύνες των ανθρώπων. Ούτε αγαπησιολογία. Αγαπάω, αγαπάω, αγαπάω. Λέει ο Παύλος, προσεύχομαι να σας δώσει πολύ αγάπη. Αλλά εις επίγνωση της αληθείας και εις ενόηση του θελήματος του Θεού. Αυτή την αγάπη θέλουμε. Για την οποία προσεύχεται ο Απόστολος Παύλος για τους Φιλιππισίους και ο Ιησούς Χριστός προσεύχεται για μας αδιαλείπτως την αγάπη της αλήθειας, την αγάπη να φυλάττουμε τις εντολές του Χριστού, την αγάπη να είμαστε το μεμονωμένον πίμνιον πάνω στον κάρμιλο, όμως όχι στα παιδινά ούτε στα παραθαλάσσια, στο όρος το Άγιο, της αλήθειας, της θυσίας, της προσευχής, των γονάτων,
όχι της καλοπέρασης, όχι της απόλαυσης, όχι της ανθρώπινης σοφίας και σύνεσης. Δεν θέλουμε εμείς ανθρώπινη σοφία, ζώδι, γήινη και δαιμονιώδη. Θέλουμε άνωθεν σοφία, που είναι όπως την περιγράφει ο Λόγος του Θεού, καθαρά αγνή, ειρηνική, επιικής, ευπηθής, πλήρης ελέους και καλών καρπών, αμερόληπτος και ανυπόκριτος. Την αγάπη να φυλάτωμεν τα σεντολάς αυτού. Δεν κάνουμε χατήρια σε ανθρώπους, γιατί και ο Χριστός δεν κάνει χατήρια σε ανθρώπους. Χάρη κάνει. Τη χάρη του Θεού. Να ονειδιζόμεθα, να βλασφημούμεθα, αλλά μόνο και πάντα υπέρ του ονόματος του Χριστού. Γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι ανήκουμε στο Χριστό. Αμήν, αδελφοί. Ανήκουμε στο Χριστό. Αυτός είναι ο Κύριός μας και ο Θεός μας. Αυτός είναι ο Σωτήρας μας και ο Λυτρωτής μας. Αυτόν αγαπάει η ψυχή μας. Αυτός είναι ο νυμφίος μας και εμείς είμαστε οι νύμφοι Του. Αυτόν αγαπάμε. Αυτόν λατρεύουμε. Αυτόν υπακούμε. Αυτόν δοξάζουμε. Σε Αυτόν προσευχόμεθα. Εν το ονόματί Του επιτιμούμε πάσαν πλάνη, πάσα πονηριά, κάθε ψέμα, κάθε έργο του διαβόλου. Ζητάμε Ιησούν Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Ο Απόστολος Παύλος λοιπόν με αποκάλυψη Θεού προσεύχεται για την ευλογημένη και Αγία Εκκλησία των Φιλιππισίων. Προσεύχομαι όχι να αυξηθεί, να περισσεύσει η αγάπη σας. Ακόμη περισσότερο και ακόμη περισσότερο. Και το αποτέλεσμα, η επίγνωση των μυστηρίων του Θεού και η νόηση, κατανόηση του θελήματος του Χριστού, του θελήματος του Θεού, του έργου του Θεού. Γιατί τότε και μόνο τότε θα μπορείτε να διακρίνετε τα διαφέροντα, να ξεχωρίζετε το τίμιον από το αχρίου. Όταν θα έχετε αυτή την αγάπη, όχι την αγάπη την ανθρώπινη, τη συναισθηματική, τους καημένους και τους λυπάμαι, την αγάπη την αληθινή, την αγάπη που είναι το Ευαγγέλιο του Χριστού, την αγάπη που είναι ο παντοδύναμος Θεός. Αυτή τη μοναδική αγάπη του να φυλάτωμε τα σεντολάς Του. Για αυτή την αγάπη μας μιλάει το Ευαγγέλιο του Χριστού. Την αγάπη της αληθείας. Όχι την αγάπη του κοινωνικού Ευαγγελίου, του οικουμενικού Ευαγγελίου. Όχι την ενότητα μέσα στη διαφορετικότητα, αλλά την ενότητα της πίστεως και την ενότητα του Πνεύματος του Αγίου. Για αυτή την αγάπη μιλάμε. Για την αγάπη που έφερε ο Χριστός, καθώς η αγάπη του Χριστού μας συσφίγγει. Για αυτή την αγάπη μιλάμε. Που θα μας δώσει την ικανότητα να διακρίνουμε τα διαφέροντα. Να εκλέγουμε το τίμιον και απορρίπτουμε το αχρίον. Να γνωρίζουμε τι είναι το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Πώς? Γιατί δεν συσχηματιζόμαστε με τον κόσμο. Δεν παίρνουμε σχήμα πορνικών. Παίρνουμε σχήμα άγιων, αιώνιων, ουράνιων. Το πολίτευμά μας είναι εν της ουρανής. Γιατί όποιος συσχηματίζεται με τον κόσμο δεν μπορεί να γνωρίζει το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Δεν του αποκαλύπτεται, δεν συνεργάζεται ο Θεός. Εάν όμως συσχηματιζόμεθα με την πρώτη Αποστολική Εκκλησία, που είναι το μοντέλο της Βασιλείας των Ουρανών, την Εκκλησία της Διδαχής των Αποστόλων, όχι των ανθρωπίνων λαθών που υπήρχαν, της Διδαχής των Αποστόλων, εάν μοιάζουμε με τον Χριστό, αν εκλέξουμε
Ιησού Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο, τότε ο Θεός θα μας αποκαλύπτει το θέλημά Του, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Δεν θα μπορεί κανείς να μας πλανήσει. Δεν θα μπορεί ποτέ κανείς να περπατήσει σε άλλο μονοπάτι έξω από τα ίχνη του Χριστού. Γιατί? Γιατί εγώ θα σε κρατάω από το χέρι. Γιατί εγώ θα είμαι μαζί σου. Γιατί εγώ θα σε περάσω από ποτάμια. Εγώ θα σε περάσω από νερά. Εγώ πλημμυρίζοντα, εγώ θα σε περάσω από φωτιά. Αλλά τίποτα δεν θα σε αγγίξει. Γιατί θέλω να σε καταστήσω πολύτιμο εις τους οφθαλμούς μου. Καρποφόρο εις δόξαν και έπαινον Θεού. Αυτή είναι η Εκκλησία του Χριστού. Αυτή είναι η δούλη και οι δούλες. Τις έσχατες αυτές οι μέρες. Δεν λέω ότι είμαστε εμείς. Θέλω να είμαστε και εμείς. Θέλω εγώ και ο οίκος μου να λατρεύομαι τον Κύριο. Μόνο τον Κύριο. Θέλω η Εκκλησία που υπηρετούμε να λατρεύει τον Κύριο. Μόνο τον Κύριο. Και θέλω να ανήκω σε αυτή τη μία, την Αγία, την Αποστολική, την Καθολική Εκκλησία που είναι η περιστερά του Κυρίου και την οποία θα έρθει να παραλάβει ο Χριστός. Γιατί? Γιατί μας αρεβόνιασε το Ευαγγέλιο του Χριστού με έναν άντρα, τον Ιησού Χριστό τον Κύριο, και Του ανήκουμε. Είμαστε δικοί Του και περιμένουμε το γάμο του αρνίου και της Εκκλησίας του αγιασμού, της καθαρότητος, της αλήθειας, της θυσίας, της προσφοράς, της δόξας του Θεού. Για να μπορέσετε λοιπόν με αυτή την αγάπη να διακρίνετε τα διαφέροντα, ώστε καθώς διακρίνετε τα διαφέροντα να είσαστε ειλικρινείς κατά χάριν Θεού, όχι ψεύτικοι, όχι άλλα εδώ και άλλα εκεί. Αληθινός, λέει ο Ιησούς Χριστός στην Εκκλησία της Φιλαδελφίας, και Άγιος αποκαλύπτεται. Ειλικρινείς κι εσείς και απρόσκοποι. Ω Κύριέ μου, να μην έχετε προσκόμματα στο δρόμο σας. Ο Κύριος να ανοίγει την οδόν σας. Ο Κύριος να μας λυτρώνει. Ο Κύριος να μας χρησιμοποιεί. Ειλικρινείς και απρόσκοποι. Μέχρι πότε? Μέχρι της ημέρας του Χριστού. Πώς? Πλήρης καρπών δικαιοσύνης. Να ο πολύτιμος, χρήσιμος, ευάρεστος καρποφόρος. Πλήρης καρπών δικαιοσύνης. Διά του Ιησού Χριστού. Εις δόξαν και έπαινον Θεού. Αμήν. Αδελφοί αγαπητοί, είναι πολύ σοβαρό το έργο μας να είναι εις δόξαν και έπαινον Θεού. Και για να είναι το έργο μας εις δόξαν και έπαινον Θεού, πρέπει να είναι μόνο δια του Ιησού Χριστού. Και είναι μόνο δια του Ιησού Χριστού όταν περπατάμε στα ίχνη του Ευαγγελίου. Όταν περπατάμε ακριβώς, όχι ως άσοφοι αλλά ως σοφοί, γνωρίζοντας ότι οι μέρες είναι πονηρές και εμείς έχουμε ένα δρόμο μπροστά μας να τελειώσουμε. Να φτάσουμε κι εμείς κάποτε και να πούμε τον αγώνα των καλών ηγονίστην. Το δρόμο μου τον τέλειωσα, την πίστη μου τη διετήρησα μέσα στο Ευαγγέλιο της σωτηρίας, της αλήθειας. Τώρα δε μου μένει ο της δικαιοσύνης στέφανος, όχι μόνο σε μένα αλλά και όλους όσους αγαπούν, έχουν αγαπήσει, λέει το κείμενο. Όχι επιποθούν μόνο, έχουν αγαπήσει τον Ιησού Χριστόν τον Κύριον και τον ερχομό Του. Αμήν. Βοήθα μας Κύριε, βοήθα μας.